ξέρω αν θέλω να συστηθώ με το όνομά μου, γιατί δεν έχω αποφασίσει ακόμα πώς νιώθω για το όνομά μου. Αλλά μπορώ να πω ότι είμαι 27 χρονών, ότι είμαι καλλιτέχνης που κατά λάθος έχει καταλήξει να είναι προγραμματιστής, ότι ζω με τον σύντροφό μου, τον σκύλο του και τη γάτα μου και έκανα μαστεκτομή τον περασμένο Νοέμβρη, επειδή είμαι τρανς. Αυτά μου φαίνεται είναι τα βασικά. Τα σημάδια μου προέρχονται από την μαστεκτομή που έκανα, το top surgery όπως το λέμε. Είναι όλο κατά μήκος εδώ πέρα στο στήθος μου, από τη μία άκρη ως την άλλη. Είναι περίπου σαν τα σημάδια που γίνονται στην μαστεκτομή με λόγω καρκίνου, αλλά είναι λίγο πιο ήπια και επίσης έχω και κρατήσει τις ρόγες μου, οι οποίες επίσης έχουν ουλές γύρω τους. Η επέμβασή μου έχει επηρεάσει μόνο θετικά την καθημερινότητά μου, είναι αλήθεια, και ήταν επιλογή μου να συμβεί. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, γιατί δεν ήταν ότι δεν μπορούσα να ζήσω πριν, αλλά κάθε μέρα είχε κυριολεκτικά και μεταφορικά ένα έξτρα βάρος. Και είναι μικρά πράγματα, είναι η αλήθεια. Περίμενα να είναι αυτό το τεράστια, wow, ξαφνικά είμαι flat, αλλά εν τέλει είναι απλά το καθημερινό, η συνειδητοποίηση που έχω μέσα στο τόσο ότι δεν χρειάζεται να βάλω σουτιέν, βασικά. Ή δεν χρειάζεται να καλύψω τις ρόγες μου. Το ότι απλά δεν είναι πλέον στο μυαλό μου. Είναι περισσότερο το ότι δεν είναι στο μυαλό μου, παρά ότι το σκέφτομαι θετικά. Το μόνο αρνητικό που θα μπορούσα να πω, και όχι ακριβώς αρνητικό, είναι η πραγματικότητα ότι οποιοδήποτε επέμβαση είναι δύσκολη και θέλει πολύ healing μετά, θέλει εβδομάδες που είσαι στο κρεβάτι, θέλει μήνες αποθεραπείας, θέλει διορθώσεις και πάντα κατά 99% θα σου μείνει κάτι το οποίο δεν σ' αρέσει. Δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι είμαι 100% ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα. Και αυτό είναι λίγο, μπορεί να σε συντρίψει λίγο ψυχολογικά. Να πεις ότι έχεις βάλει όλο αυτόν τον κόπο και έχεις ξοδέψει όλα αυτά τα χρήματα, γιατί προφανώς δεν καλύπτεται από το κράτος αυτή η επέμβαση. Και εν τέλει δεν είναι ακριβώς αυτό που στόχευες. Και με αυτό τώρα προσπαθώ λιγάκι να κάνω ένα come to terms with. Τα εμπόδια μπορώ να σκεφτώ για μένα προσωπικά, γιατί για κάθε άνθρωπο είναι πολύ διαφορετικά. Πρώτον, τα χρήματα. Τα χρήματα είναι από 3.000 και πάνω. Όχι 3.000, συνήθως είναι περισσότερα από 3.000, τα οποία δεν υπάρχει πιθανότητα να σου πληρώσει το κράτος, δεν υπάρχει πιθανότητα οποιαδήποτε ασφάλιση να σου πληρώσει, γιατί δεν θεωρείται υποχρεωτική, θεωρείται cosmetic εγχείρηση, το οποίο είναι πάρα πολύ αστείο. Τα χρήματα εν τέλει δεν κατάφερα καν να τα μαζέψω. Κατάφερα να μου δώσουν λίγα οι γονείς μου, οι οποίοι επίσης ήταν πάρα πολύ δύσκολο να δεχτούν ότι θα γίνει όλο αυτό. Αστειοδός, τα περισσότερα σχόλια που έχω ακούσει είναι για το ξυρισμένο μου κεφάλι. Και αν είμαι άρρωστο. Αν έχω κάποια άρρωση, γιατί έχω ξυρισμένο κεφάλι. Δεν έχω ακούσει τίποτα για το στήθος, γιατί η αλήθεια είναι ότι ο περισσότερος κόσμος δεν το προσέχει. Και ούτως ή άλλως με κλαμβάνει ως θηλυκότητα και δεν κοιτάει πάρα πολύ. Το μόνο που έχω λάβει είναι περίεργα βλέμματα. Με τα πρότυπα ομορφιάς είναι λίγο περίεργο όταν είσαι εκτός του δίπολου. Γιατί ουσιαστικά δεν υπάρχει κάποιο πρότυπο ομορφιάς, αλλά ταυτόχρονα ξέρεις ότι δεν είσαι σωστά στα πρότυπα με τα οποία έχεις μεγαλώσει. Δηλαδή, ακόμα υπάρχει αυτό το εσωτερικευμένο, το ότι δεν φαίνομαι όπως θα έπρεπε. Να πω την αλήθεια μου, καμιά φορά κάνει και πολύ θετική διαφορά. Ας πούμε, από όταν άρχισα να ξυρίζω το κεφάλι μου, να ντύνομαι πιο αντρικά κτλ. Δεν με κοιτάνε άντρες στον δρόμο. Και έχοντας μεγαλώσει από τα 14 μου με άντρες να με κοιτάνε στον δρόμο και να μου μιλάνε στον δρόμο, το ότι ξαφνικά απλά μπορώ να υπάρχω ουδέτερα γύρω τους, είναι πάρα πολύ ανακουφιστικό. Και είναι καλύτερο από οποιαδήποτε στάνταρ μπορώ να ακολουθήσω, γιατί ναι, εν τέλει είναι δικό μου μαχαίρι η θηλυκότητα. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ έτσι και πάρα πολύ αλλιώς και εν τέλει αυτό που θα αντιμετωπίσεις άμα είσαι έτσι και αλλιώς είναι βία. Άρα όσο δεν έχω το στήθος και δεν έχω το μαλλί και ίσως ξεκινήσω ορμόνες, μετά θα σταματήσει να είναι η βία προς θηλυκότητες και θα αρχίσει να είναι η βία προς άτομα που δεν ταιριάζουν. Είναι περίεργο θέμα το misgendering, γιατί ακόμα είμαι στο σημείο που με βλέπουν γύρω μου, με κάνουν perceive σαν γυναίκα κατά κύριο λόγο
Και εγώ επιλέγω κιόλας να μην είμαι αναγκαστικά out παντού. Ας πούμε, στη δουλειά μου δεν είμαι out. Στη δουλειά μου μιλάνε σαν να είμαι γυναίκα και είναι περίεργο και είναι δύσκολο. Και 8 ώρες την ημέρα ακούω συνέχεια το λάθος και συνηθίζεται, αλλά ποτέ δεν συνηθίζεται πλήρως. Οι δύο μου επιλογές είναι είτε να με κάνουν misgender, είτε να μάθω αν η γύρω μου είναι τρανσφοβική ή όχι και πιθανόν να συνεχίσουν να με κάνουν misgender, αλλά αυτή τη φορά συνειδητά και όχι κατά λάθος. Προτιμώ να νιώθω ασφάλεια και να πιστεύω ότι οι άλλοι απλά δεν έχουν καταλάβει, παρά να ξέρω ότι ξέρουν και να το κάνουν μετά με σκοπό να βλάψουν. Είναι πάρα πολύ απλό. Απλά να μην υποθέσεις τι είναι ο άλλος, απλά κοιτώντας τον, το οποίο είναι δύσκολο, υποθέτω, γιατί όλοι μας όταν βλέπουμε κάποιον στιγμιαία τον βάζουμε σε κάποιο κουτάκι, γιατί έτσι είμαστε προγραμματισμένοι. Έχουμε μάθει ότι υπάρχουν αυτά τα δύο κουτιά. Απλά να μην υποθέτεις, να ρωτάς, να προσπαθείς να δείχνεις σεβασμό, δεν είναι πολύ. Την περισσότερη βία που έχω φάει είναι στα θηλυκότητα, όταν ζούσα στα θηλυκότητα. Εκεί ήταν η περισσότερη βία που έχω φάει. Τώρα περνάω λίγο παρατήρητο. Έχω φάει έτσι βλέμματα όταν έβγαινα, ας πούμε, με την κοπέλα μου. Ή έχω φάει αντίστοιχα βλέμματα όταν έβγαινα με το αγόρι μου. Γιατί και στις δύο περιπτώσεις, κάποιος που δεν βλέπει πολύ καλά μπορεί να νομίσει ότι είμαστε ομόφυλο ζευγάρι. Αλλά ευτυχώς δεν έχω αντιμετωπίσει κάτι άλλο. Έχω πολύ καλό περίγυρο και ξέρω πώς να δείχνω ότι δεν είμαι εδώ για τα δικά σου κατά. Συγγνώμη, έχω ένα περιστατικό το οποίο είναι πάρα πολύ. Δεν είναι αστείο, συγγνώμη, εμένα μου φαίνεται αστείο, αλλά δεν είναι αστείο. Αλλά μου είχαν στείλει death threats από το Messenger. Ναι. Και αφού είδα το προφίλ του ατόμου, συνειδητοποίησα ότι ήταν ένα άτομο στο γυμνάσιο. Επομένως, εντάξει. Αλλά ήταν του στυλ, ερχόμαστε με καποδιστριακό, σπούδαζα στο καποδιστριακό τότε, να ρίξουμε μαχαιριές και είπε τη πιο αστεία έκφραση που έχω ακούσει ως τώρα. Είπε ήτανε μάγισσα, λεσβία, χορτοφάγισσα. Όχι, ήταν λεσβία χορτοφάγισσα. Δεν μπόρεσα να το πάρω πολύ σοβαρά, είναι η αλήθεια, και ήταν λίγο τρομακτικό. Γενικά έχω μεγαλώσει με τη λογική του να αγαπάω το σώμα μου για αυτά που μπορεί να κάνει για μένα. Περισσότερο από το να το αγαπάω για το πώς είναι εμφανισιακά. Μ' αρέσει εμφανισιακά, αλλά αγαπάω τις δυνατότητες που έχει. Αγαπάω το ότι με αφήνει να κοιμηθώ και με πάει σε μέρη και απλά κάνει πράγματα για μένα. Πολλά πράγματα επίσης δεν μπορεί να κάνει, to be fair, αλλά δεν το κρατάω μανιάτικο. Τώρα είμαι σε ένα σημείο που είμαι αρκετά ευχαριστημένο με το σώμα μου. Ακόμα έχω μια μικρή δυσφορία με το στήθος μου και υπάρχουν κάποιες μικροδιορθώσεις που θέλω να κάνω, το οποίο είναι επίσης μια μεγάλη διαδικασία ψυχολογικά και σωματικά, το να μπω πάλι σε χειρουργείο μετά από ένα χρόνο. Γενικά δεν έχω κάνει πολλά χειρουργία στη ζωή μου και μου είναι λίγο τρομακτικό. Και η σκέψη του πόσο σημαντικό είναι εν τέλει το να είμαι τόσο άνετα με το σώμα μου versus το πόσο βαρύ είναι το να το κάνω. Και όσο το κάνω περισσότερο δικό μου, κάνοντας τη μαστεκτομή, κάνοντας τα τατουάζ μου, κάνοντας ό,τι θέλω με αυτό, γίνεται περισσότερο σπίτι μου. Σε κάποιο άτομο που είναι σε αντίστοιχη κατάσταση, που είναι λίγο πριν από όλο αυτό, λίγο μετά, αν είναι σε αντίστοιχη κατάσταση με μένα, παρακαλώ, έλα να τα πούμε, δεν ξέρω τι να κάνω με όλο αυτό. Αν το σκέφτεται, δεν έχει ακόμα την ευκαιρία, ελπίζω να έχει την ευκαιρία να κάνει αντίστοιχα τις επεμβάσεις που χρειάζεται για να νιώσει καλύτερα με τον εαυτό του. Δεν ξέρω πραγματικά τι συμβούλη να δώσω, γιατί κι εγώ είμαι στα μέσα του όλου αυτού. Δεν είμαι με κανένα τρόπο στο τέλος κάποιου ταξιδιού. Υποθέτω το μόνο που θα έλεγα είναι ότι είναι μια συνεχόμενη διαδικασία. Ότι δεν είναι ένα πράγμα και τέλος. Μπορεί να είναι αυτό και μετά να βρεις ότι χρειάζεται να κάνεις αυτό και μετά χρειάζεται να κάνεις αυτό και απλά να συνεχίζει. Θέλει δουλειά και θέλει χρόνο. Δεν ξέρω ποιο είμαι, αλλά ξέρω ότι είμαι happy και αυτό μου είναι αρκετό για τώρα. Νικάω γιατί με σκέφτηκες. Delulu is the Solulu. Αυτό παρά είναι goal, θέλω να το κάνω sticker. Λεσβία χορτοφάγισσα.